έτσι. Άμα φοβάσαι, πάρε για κάποιον άλλο μαζί σου, να σου πω. Απλώς δεν έχει φως καθόλου, έτσι. Α, το κινητό μου να πάρω. Δεν ακούσει, δεν έχει καθόλου φως. Πάρε το δικό μου, κάνω έτσι. Εγώ βίντεο που θα κάνω. Ποτίζει, τι πες. Άμα θέλεις πίνει με τέτοια. Πάρε μπλούζα μου με ένα, εκεί πέρα δεξιά, είναι σκοτεινά. Δεξιά έχει μια πόρτα που θα δείξει να είναι πάλι. Πρόσεχε γιατί είναι μαθητικά. Λοιπόν, η Αμάντα, χωρίς πλάκα, μου την έσπασε σήμερα για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί της λέω, είχα πούμε και οι τρεις, γιατί είναι τελείως σβηστά και μου κάνει Αμάντα. Όχι, εγώ δεν θέλω εκεί. Ευχαριστώ πολύ, δεν πάω να πω εκεί μέσα. Κάνει Αμάντα, μόλις. Χρήστο, από τα τη σκιά, φοβάμαι. Ρε Αμάντα, γιατί Όχι, έχεις ρεύμα. Χρήστο μου. Δεν πάει. Γιατί. Άντε πες τα! Δεν πάει, δεν πάει εκεί. Δεν έχει πάει τίποτα, εγώ άντε. Έξω είναι το μπάνιο. Έλα να σου δείξω. Έχει δεν πάει. Όπως βγαίνεις, όπου θες. Η Αμάντα είναι χειρότερη πάντως. Χρήστο, Ρε άμα το έλα, έκανε την Αμάντα, φοβάμαι. από την αρχή. Δεν ήθελα να σου πω. Πολύ. Τι ρε ποτέ, τι θα κάνουμε. Τι δεν θα κάνουμε. Χριστό, μια δήλωση. Έχω να πω ότι ήταν αποτυχημένο από την αρχή, εγώ ήθελα να μην σου γίνει. Κι εγώ. Όταν Ζη, ο άλλος Αμάντα. θέλει να κάνει φάρσα. Μη και δεν μιλάς. στο αμάξι του. Ρε εσύ δεν φταίω εγώ. Ρε Εσύ? κοίτα. Χρήστο. Εσύ πώς βρέθηκες εδώ, εξήγησε. Άκου να σου πω. Έλα να σου Πάμε να σου πω πω. κάτι τώρα. Έλα να σου πω. Λοιπόν, μου αφήνατε να ρίξει την